Φίλες και φίλοι, γεια σας! Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τα 4 στάδια μιας επιτυχημένης ερωτικής σχέσης. Όταν κάποιος συναντά έναν άνθρωπο και αισθάνεται μια έλξη για εκείνον αυτόματα ή αισθάνεται ότι είναι σαν να τον γνωρίζει χρόνια και νιώθει πως με αυτόν τον άνθρωπο θα μπορούσε να έχει κάτι πιο κοντινό, να αναπτύξει μια σχέση δηλαδή, τότε συμβαίνει αυτό που οι περισσότεροι από εμάς ονομάζουμε έρωτα. Αυτό το σκύρτημα λοιπόν, αυτές οι πεταλούδες στο στομάχι, αυτή η αναστάτωση είναι περισσότερο αποτέλεσμα μιας χημικής πλάνης στον εγκέφαλο παρά μια πραγματικότητα βιώσιμη. Ο έρωτας επί της ουσίας είναι μια παραπλάνηση, γιατί ο άνθρωπος που αισθάνεται ερωτικά για κάποιον άλλον άνθρωπο απέναντί του δεν αντιμετωπίζει εκείνο τον άνθρωπο ως αυτό που είναι, αλλά ως αυτό που έχει εκείνος στο κεφάλι του και νομίζει ότι είναι. Βλέπει τον απέναντι σύμφωνα με το πώς θα ήθελε να είναι ο σύντροφός του και τα πράγματα. Αυτή είναι και η πρώτη φάση του έρωτα ή αλλιώς του πέπλου της παραπλάνησης. Αυτό το πρώτο μεγάλο χοντρό πέπλο κρατάει περίπου 3 μήνες. Μετά η χημεία του εγκεφάλου, αφού έχει κατακτηθεί όμως στο μεταξύ το πρόσωπο του πόθου και έχει αναπτυχθεί κοντινή σχέση με συναντήσεις και ολοκλήρωση της επαφής, πέφτει. Είναι προϋπόθεση να έχει αναπτυχθεί ολοκληρωμένη σχέση, γιατί αν σε βλέπω από μακριά και δεν μπορώ να σε έχω, αυτό τραβάει παραπάνω. Γίνεται ένα αποθυμένο, οπότε δεν μπορεί να τραβηχτεί επί της ουσίας το πέπλο και μάλιστα προστίθεται κι άλλο που τυφλώνει ακόμη περισσότερο τον ενδιαφερόμενο. Εάν όμως υπάρχει μια αρκετά κοντινή σχέση σε αυτό το πρώτο τρίμηνο με σχεδόν καθημερινές επαφές, με εξόδους, με ενασχολήσεις κοινών ενδιαφερόντων και οπωσδήποτε με ολοκλήρωση της σεξουαλικής σχέσης, τότε σίγουρα στο πρώτο τρίμηνο θα διαλυθεί το αρχικό πέπλο, γιατί πέφτοντας αυτό θα γίνει και η πρώτη αποκάλυψη. Όταν το άτομο πάρει μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα από το αντικείμενο του πόθου του πράγματα που για εκείνον είναι σημαντικά, τότε χορταίνει αρκετές ελλείψεις από τη συναισθηματική του πείνα και η χημεία του εγκεφάλου του αμέσως του ξεκλειδώνει μια πολύ καθαρότερη εικόνα για τον καινούριο του σύντροφο. Εκείνη είναι η στιγμή που είτε ο καθένας ξεχωριστά, είτε και οι δύο μαζί μπορεί να αντιληφθούν ότι καμία σχέση δεν είχε το συγκεκριμένο άτομο με αυτό που ήθελαν και επιζητούσαν και να φύγουν και οι δύο ή ο ένας ανάλογα σε τι εγκεφαλική και ψυχική κατάσταση βρίσκονται τα πρόσωπα. Αν όμως συνεχιστεί η σχέση, η δεύτερη φάση θα έρθει με ένα διαγώνισμα στους 6 μήνες, όπου τότε πέφτει ένα ακόμη πέπλο και βλέπεις ακόμη πιο καθαρά ποιος είναι ο άλλος μέσα στη σχέση, αλλά και σε σχέση με αυτά που επιζητάς. Γιατί πάντα αυτό συμβαίνει. Μπορεί ποτέ να μην μπορέσουμε να καταλάβουμε ποιος ακριβώς είναι ο άλλος, ειδικά στις προσωπικές σχέσεις, αλλά τουλάχιστον να ζούμε με αυτόν που εμείς αισθανόμαστε ότι μπορούμε και θέλουμε να είμαστε. Επειδή όλοι οι άνθρωποι είμαστε τραυματισμένοι, αντιλαμβανόμαστε τόσο τον εαυτό μας και τις ανάγκες του, αλλά επίσης και τον κόσμο γύρω μας και τους ανθρώπους μόνο μέσα από τα τραύματά μας. Αυτός είναι ο πραγματικός λόγος που δεν μπορούμε να γνωρίσουμε με ευκολία ποιος είναι ο άνθρωπος που έχουμε απέναντί μας καθαρά. Άλλωστε, ούτε και ποιος ακριβώς είναι ο εαυτός μας γνωρίζουμε καθαρά. Στην πραγματικότητα, κάθε ενήλικας
θα έπρεπε να ασχοληθεί επισταμμένα για να αναγνωρίσει και να μάθει τον εαυτό του και να διαπιστώσει από ποια τραύματα άγεται και φέρεται. Σχεδόν κανένας όμως δεν το κάνει αυτό. Τις περισσότερες φορές πρέπει να φτάσει ο κόμπος στο χτένι, να βιώσει κάποιος πολλαπλές καταθλίψεις ή μεγάλα μπλοκαρίσματα και να απευθυνθεί τότε σε έναν ψυχοθεραπευτή ή σε έναν ενεργειακό θεραπευτή σαν και εμένα, ή ακόμη να ψάξει να βρει τον εαυτό του μέσα από τη μελέτη αρχαίων κειμένων που ασχολούνται με τον άνθρωπο και τη φιλοσοφία από την αρχή του κόσμου. Στη συνέχεια έρχεται το τρίτο και το πιο σημαντικό πέπλο, που είναι στο 1 έτος. Εκεί, καθώς πέφτει και αυτό, η εικόνα είναι σχεδόν πεντακάθαρη για το άτομο που είσαι μαζί του. Και αν η σχέση κρατήσει από εκεί και πέρα, σημαίνει ότι το ζευγάρι έχει καταφέρει να βρει μεταξύ του αρκετά κοινά σημεία και κοινή πλεύση. Οι εμπειρίες που έχουν ζήσει οι δύο άνθρωποι μαζί αυτό το χρονικό διάστημα είναι αρκετές για να δείξουν αν βρίσκονται στο ίδιο μήκος κύματος και μπορούν μαζί να παρακάμψουν ή ακόμη και να ξεπεράσουν τα τραύματά τους. Για να συμβεί αυτό, απαραίτητα η χημική διαδικασία του εγκεφάλου, που ονομάζεται έρωτας, έχει μπει στην άκρη και έχει ξεκινήσει η λειτουργία του μηχανισμού εκείνης της ανώτερης και πολυπόθητης δόνησης της αγάπης. Υπάρχει ωστόσο ένα μεσοδιάστημα πριν από την τέταρτη φάση που βρίσκεται στα 2 έτη. Εκεί υπάρχει περίπτωση να διαλυθεί η σχέση, παρότι το ζευγάρι έχει αρχίσει να μπαίνει στην κατάσταση της αγάπης. Σε μια τέτοια περίπτωση θα έχουν παίξει μεγαλύτερο ρόλο πιο πρακτικά πράγματα, όπως τα οικονομικά, ζητήματα εργασίας, άλλοι οικογενειακοί παράγοντες, ο κοινωνικός περίγυρος κτλ. Παρά εσωτερικά ζητήματα ψυχής που αφορούν το ζευγάρι. Στα 2 χρόνια λοιπόν κρίνεται αν η πρακτική ζωή μπορεί να εναρμονιστεί σε έναν κοινό τόπο. Σε περίπτωση που περαστεί με επιτυχία και το μεσοδιάστημα του δεύτερου έτους, επειδή φαίνεται πως και πρακτικά μπορεί το ζευγάρι αυτό να είναι μαζί, μετά η υπόθεση θα κριθεί στα 7 έτη. Σε αυτή την τέταρτη φάση, στα 7 χρόνια, γίνεται ένας ολόκληρος εσωτερικός κύκλος για τους ανθρώπους. Τότε πέφτουν όλα τα πέπλα. Η ματιά μπορεί να είναι ξεκάθαρη, γιατί τότε δεν θα δεις μόνο αν αυτός ο άνθρωπος σου κάνει σε αυτά που επιζητούσες εσύ, αλλά θα δεις ποιος είναι πραγματικά ο άνθρωπος που έχεις απέναντί σου. Και επειδή στο μεταξύ θα έχουν περάσει τα χρόνια και θα έχεις και εσύ πάει παρακάτω ως προσωπικότητα, αναγκαστικά εκεί θα γίνει και η τελική κρίση. Αυτό δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση ότι το ζευγάρι θα έχει αναπτυχθεί μαζί, θα έχει βελτιώσει το χαρακτήρα του, θα έχει απαλύνει ή ακόμη θα έχει σβήσει τα τραύματά του. Όμως εκείνη τη χρονική περίοδο θα πάρθει η απόφαση βαθιά μέσα στον καθένα εάν θα συνεχίσει να είναι με τον σύντροφό του και ποιος είναι ο λόγος που το κάνει αυτό. Συνειδητά πλέον, ακόμη και αν δεν είσαι πολύ ευχαριστημένος από τον σύντροφό σου, μπορεί να αποφασίσεις να μείνεις μαζί του, γιατί οι λόγοι που βάζεις στη ζυγαριά γέρνουν προς εκείνη την κατεύθυνση. Ευχής έργο βέβαια είναι όλα τα ζευγάρια που καταφέρνουν να διανύσουν μαζί την 7ετή πορεία, να παίρνουν την απόφαση να συνεχίσουν να βρίσκονται κάτω από την ίδια στέγη, γιατί πραγματικά ο ένας ταιριάζει με τον άλλον και η αληθινή αγάπη έχει αναπτυχθεί και έχει ριζώσει βαθιά μέσα στις καρδιές τους. Θα μου πείτε τώρα ότι αυτό είναι το ποθούμενο για όλους μας και σχεδόν κανείς μας πάνω σε αυτόν τον πλανήτη δεν έχει καταφέρει μέχρι σήμερα να καταλήξει σε μια τέτοια όμορφη, απλή, ειλικρινή και δημιουργική σχέση.
Εδώ θα σας παραθέσω την προσωπική μου άποψη, η οποία στις μέρες μας, που είναι τόσο αχαλήνοτες και ανεξέλεγκτες, υπό το πρόσχημα του μοντερνισμού, ίσως να φανεί και παλιωμοδίτικη. Στο ξεκίνημα αυτού του βίντεο μιλήσαμε για την πρώτη φάση που διαρκεί 3 μήνες. Όπως καταλάβατε, αυτό το πρώτο τρίμηνο είναι πολύ σημαντικό, γιατί οι άνθρωποι δεν πλησιάζουμε ο ένας τον άλλον επειδή υπάρχει πιθανά η δυνατότητα να ταιριάξουμε, αλλά επειδή η ανάγκη μας να πάρουμε από τον άλλον αυτά που χρειαζόμαστε για να χορτάσουμε συναισθηματικά μας οδηγεί με μανία και απερισκεψία σε έναν ξέφρενο έρωτα. Αν λοιπόν εκείνη την περίοδο οι άνθρωποι συγκρατηθούν, δεν αφήσουν το μυαλό τους να ονειρεύεται, ότι σίγουρα το πρόσωπο που έχουν απέναντί τους καλύπτει πολλές από τις ανάγκες και τα θέλω τους, αν δεν αφήσουν το μυαλό τους να φτιάχνει ιστορίες και παραμύθια και αν συγκρατήσουν ακόμη και το σώμα τους να μην συνευρεθούν αυτό το πρώτο τρίμηνο, αλλά να δώσουν στον εαυτό τους το χρόνο να γνωριστούν πραγματικά, όχι από πουριτανισμό, αλλά από επίγνωση και γνώση της λειτουργίας της ανθρώπινης ύπαρξης, πάω στοίχημα, ότι θα οδηγούμασταν όλο και πιο περισσότερο σε επιτυχημένα ζευγάρια. Ο άνθρωπος καθημερινά ξοδεύει και πληγώνει τον εαυτό του εντελώς απερίσκεπτα, πότε νομίζοντας ότι πράττει πραγματικά για το συμφέρον του και πότε ακολουθώντας μόδες, τάσεις και σύγχρονες δίθεν κοινωνικές επιταγές. Απευθύνομαι και στα δύο φύλλα. Όταν γνωριστούν μεταξύ τους και νιώσουν πως κάτι ελκτικά έντονο υπάρχει σε αυτή τη γνωριμία, να μην βιαστούν. Αυτό θα δώσει το χρονικό περιθώριο και στους δύο να πέσει το πρώτο πέπλο. Θα δώσει επίσης πολύ μεγαλύτερη πιθανότητα αυτή η γνωριμία να καταλήξει σε μια μακρόπνοη και επιτυχημένη σχέση. Διαφορετικά, να τραβήξει ο καθένας το δρόμο του, χωρίς να έχουν μείνει συναισθηματικά κενά ή να έχουν δημιουργηθεί αυτό που οι Άγγλοι ονομάζουν hard feelings. Σας ευχαριστώ που μείνετε μαζί μου και σε αυτό το βίντεο μέχρι τέλους. Αφήστε μου το σχόλιο σας, ειδικά σε ένα βίντεο σαν κι αυτό με τέτοια θεματολογία. Και όπως πάντα, μην ξεχάσετε να κάνετε like, εγγραφή, να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις και να μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας για να ταξιδέψουμε όσο πιο μακριά γίνεται. Να είστε όλοι καλά και να φροντίζετε τον εαυτό σας όπως χρειάζεται.